Τα φανάρια. Έλα να σου δείξω, ψυχή μου. Μην μπερδεύεις τη ζωή με το θάνατο, την αρχή με το τέλος. Όλα έρχονται και όλα περνούν, στην ώρα τους όλα. Έλα, ψυχή μου. Αλλού τα σκουπίδια και αλλού τα διαμάντια. Μην ψάχνεις όπου να είναι. Μέσα σου να ψάχνεις, να βρεις τη δική σου αλήθεια. Μη μου στεναχωριέσαι. Οι άνθρωποι είναι δοτικοί, δίνουν αυτό που έχουν. Συχνά μόνο μίσος, μην απορρίσεις. Έτσι τους μάθανε. Κοινωνικοί βρικόλακες που τρέφονται με αίμα. Καμιά φορά το χύνουν κιόλας. Πόσοι από εμάς βάψαμε πεζοδρόμια. Μέτρα, ψυχή μου. Μέτρα τα θύματα, γιατί ο πόνος δεν ξέρει από μονάδες, μόνο από μοναξιά. Εσύ να αγαπάς, να αγαπάς και να το δείχνεις. Ωραίο πράγμα η αγάπη, η πατρίδα των πληγωμένων. Και εμείς που κουβαλάμε πληγές να τις δείχνουμε, ψυχή μου. Να μην τις κρύβουμε με ψεύτικα χαμόγελα. Κι ας τους αλάβωτους να γελούν. Εμάς οι πληγές μας φτιάξαν. Κάποτε μας καίγανε και μας φυλακίζανε. Αλλάξαν οι καιροί. Τώρα κουβαλάμε βαρύ φορτίο. Αντί να μας φορτώνει, μας φορτίζει. Το λένε οι επιστήμες. Το φως δεν υποχωρεί όταν φτάνουν τα σκοτάδια. Το φως διώκεται και επιδιώκεται. Και εμείς είμαστε φανάρια. Να το θυμάσαι αυτό, ψυχή μου. Φανάρια είμαστε.